Γεια σας, είμαι η Iris Λιονταρίτη, Fashion Stylist and Consultant και βρίσκομαι στο showroom του Style Cycle για να σας δείξω τα 5 top items της Άνοιξης που ξεχώρισα. Το πιο ωραίο κομμάτι που βρήκα στο showroom είναι αυτό το denim jacket Chanel. Από Νέα Υόρκη κατευθείαν έφτασε εδώ, με ιδιαίτερα μανίκια PVC και denim λεπτομέρειες. Όποια δεν το πάρει, έχασε. Gucci Floral Canvas Horsebit, σε άψογη κατάσταση. Ή μήπως την πάρω εγώ, δεν ξέρω. Super trend για την άνοιξη τα mini bags. Και αυτό το vanity case της Chanel στο λιλά, νομίζω είναι τέλειο. Δήμητρα, μου δίνει σε παρακαλώ και το καβάλι. Roberto Cavalli Runway Piece του 2008, μπορεί να είναι και το αγαπημένο μου. Fringes παραμένουν μεγάλη τάση για την άνοιξη και το καλοκαίρι. Bottega Napa bags σε τέλεια τιμή και τέλεια χρώματα, οπωσδήποτε στην ανοιξιάτικη ντουλάπα. Εγώ ξέρω ήδη ποιο είναι το αγαπημένο μου item. Γράψτε στα σχόλια ποιο είναι το δικό σας.